Διάννα. Μπράβο. Εγάμνε ένα στην Καρίνα Βουλέτς. Εγάμνε την Καρίνα και όπως εγάμνατε, επέθανε η Καρία πάνω στο κρεβάτι, παίρνε νεκρή. Πέθανε η Καρή, έρχονταν εκεί οι αστυνομικοί, ασφάλεια, ιατροδικαστές, δικαστές, ζορνάδες, ύποπτος διαφόρων, παίρναν να πες μερέα, τσουκώναν στη φυλακή, απέναν τον κυπά στο δικαστήριο, πέραν τον κυπά στο δικαστήριο, θα φτάναν το δίκη, λέει τον ο δικαστής, κατηγορούμενε, άνοιξέ μας την καρδιά σου, πες μας όλη την αλήθεια, να διαλευκάνουμε την υπόθεση για να ησυχάσει και η ψυχή της αποθενούσης. Και τους με λέει, κύριε δικαστά, τον αφηγούν και τον ανασπάλ. Η αλήθεια είναι, κύριε δικαστά, ότι όταν εγάμνατε να πει μπροστά. Συγχρόνως, εφήλατε και στο στόμα. Ταυτοχρόνως, εβάλατε και κολοδάχτυλο. Απορώ από πού εξέβαινε η ψία.